Πρόκειται για μια γλυπτική εγκατάσταση που σχεδιάστηκε ειδικά για το χώρο, για την αποθήκη 3 του Παλαιοελεουργίου και εμπνέεται τόσο από το τοπίο της Ελευσίνας, όσο από ένα κείμενο το οποίο δουλεύω πάρα πολύ καιρό τώρα, το οποίο είναι ένα κείμενο του Χάινερ Μίλλερ, του θεατρικού συγγραφέα, με τίτλο «Ρημαγμένη όχθη, μύδια σιλικό, τοπίο με αργοναύτες». Ουσιαστικά αυτό που κάνω είναι να μεταφράσω αυτό το κείμενο σε γλυπτική στο χώρο. Θα δούμε τρεις νησίδες, οι οποίες καθεμία τους εμπνέεται από ένα κομμάτι του θεατρικού και μέσα από διαφορετικές υλικότητες που έχουν σχέση με το τοπίο της Ελευσίνας και υλικότητες που έχουν κάτι πιο μυθικό, ας πούμε, προσπαθώ να κάνω μια νέα αφήγηση για τη σχέση μύθου και πραγματικότητας, για τη σχέση του περιβάλλοντος με τον πολιτισμό, τα οποία ο θεατής θα τα δει έτσι σε μια πιο χωρική μορφή. Η πόλη της Ελευσίνας έχει επηρεάσει το έργο σε πολλά επίπεδα. Το πρώτο, ας πούμε, το πιο προφανές είναι το αρχαιολογικό, δηλαδή η επισκέψη στους αρχαιολογικούς χώρους, η ιστορία, πολλές αναφορές επίσης στην Αγέλα στο Πέτρα που έχει εμπνεύσει και αυτή το έργο κατά κάποιο τρόπο. Μετά υπάρχει όλη αυτή η σχέση βιομηχανίας και φυσικού τοπίου που ουσιαστικά με ενδιαφέρει να επισκεφθώ μέρη και να εξερευνήσω τοποθεσίες όπου αυτά συνυπάρχουν. Δηλαδή υπάρχει μια συνύπαρξη της φύσης με κάποιες εγκαταστάσεις, με κάποιες, να το πούμε έτσι, αρχιτεκτονικές επεμβάσεις και επίσης με τα ερείπια, δηλαδή τα αρχιτεκτονικά ερείπια από βιομηχανίες, από εγκαταλελειμμένα μέρη. Οπότε ήθελα αυτά να τα εκφράσω στο έργο και επίσης να χρησιμοποιήσω και υλικά από τον ίδιο το τόπο. Εξού και ο ασβέστης, εξού και το χώμα που έχουμε χρησιμοποιήσει από την περιοχή. Και μετά οι αναφορές οι άλλες είναι πιο διευρυμένες. Νομίζω η ευχή μου είναι όλοι αυτοί οι χώροι που έχουν ενεργοποιηθεί να αποκτήσουν ζωή μέσα στην καθημερινότητα και ας πούμε σε συνέχεια μετά το έργο της πολιτιστικής και κάπως να ενταχθούν στην καθημερινότητα των κατοίκων, αλλά και όσων επισκέπτονται την Ελευσίνα.